Μεγάλωσα και γεννήθηκα στην πόλη των Χανίων και αυτή αγάπησα. Παρά το γεγονός ότι μετά τα 18 έφυγα για 20 χρόνια. Αθήνα, Αγγλία, Αμερική. Όχι, δεν έφτιαξε τη ζωή μου με στόχο να γίνω υπουργό. Ούτε πολιτικός καν. Η κεντρική ιδέα παράμενε το πανεπιστήμιο και το πανεπιστήμιο αφιέρωσε το μεγάλο μέρος της ζωής μου, τα 25 χρόνια. Αλλά όταν η αριστερά εμφανίστηκε, χρειαζόταν, φαντάζομαι, και τους ανθρώπους που μπορούσαν να υπηρετήσουν το εγχείρημα όπως εμφανίστηκε. Έχοντας ανασυγκροτηθεί κατ' ουσίαν από το 2000 και μετά με το Παγκόσμιο Κοινωνικό Φόρουμ και την ευρεία θεματική που έβαλε η αριστερά, οικολογία, φεμινισμός κτλ., νομίζω ότι είχε οριμάσει στο να παίξει ένα πιο σημαντικό ρόλο. Η μεγάλη οικονομική κρίση φάνηκε ότι η αριστερά έχει πράγματα να πει και πράγματα να κάνει. Ο κόσμος εμπιστεύεται την αριστερά κυρίως σε αξιακό επίπεδο. Μια αξιακή αίσθηση της έννοιας του δημόσιου συμφέροντος που είναι καθοριστική κατά στιγμές και κατά περιόδους φυσικά. Διευρύνεται το κόσμος όταν περνάμε κάποιες διαδικασίες πολύ βαθιές, κρίσεις ή ανακατατάξεων ή αναζήτησης νέων πραγμάτων. Αυτό παραμένει ένα ισχυρό όπλο για την αριστερά για να επικοινωνήσει και τη σήμερον ημέρα. Η νέα αριστερά, κατά τη γνώμη μου, έχει να κάνει σημαντικά πράγματα, διότι διατηρεί μια παρακαταθήκη αξιών και ιδεών, που είναι πολύ βασικό. Δεύτερον, επαναφέρει μια κεντρική ιδέα ότι η αντιπαράθεση με τη δεξιά πρέπει να γίνεται σε όρους πολιτικούς και να εδράζεται σε ένα εναλλακτικό αφήγημα, ισχυρό, αξιόπιστο και ικανό να συγκινήσει τους πολίτες και τους ανθρώπους ότι υπάρχει κι άλλος δρόμος. Νομίζω ότι τα ενδυνάμει αυτός είναι ο ρόλος της Νέας Αριστεράς και ταυτόχρονα να είναι ένας χώρος ανοιχτός σε ρεύματα σκέψης, ιδέες και ενωτικός ως προς το ευρύτερο φάσμα των πολιτικών δυνάμεων που μπορεί να συνυπάρξουν σε ένα τέτοιο εγχείρημα. Κάτι ζωντανό και ικανό να φέρει την ενότητα με όρους πραγματικούς πάνω σε όρημα αιτήματα, ακριβώς όπως έγινε και στο παρελθόν αυτή την έννοια. Όρημα αιτήματα που συσπήρωσαν και έφτιαξαν μια μεγάλη παράταξη πάνω σε αυτά τα όρημα αιτήματα τα οποία συμβολίζουν και το 1964 και το 81 και φυσικά το 2015. Νομίζω ότι τα μεγάλα ερωτήματα είναι τα θέματα της κλιματικής κρίσης και της κοινωνικής δικαιοσύνης. Όταν διαμορφωθεί η ορίμανση αυτών των θεμάτων ως καθολικές απαιτήσεις, νομίζω ότι εκεί η Νέα Αριστερά θα πρέπει να είναι παρούσα για να παίξει το ρόλο που θα παίξει ο φορέας ο οποίος θα κάνει αυτές τις αλλαγές στην Ελλάδα σε μια δεδομένη χρονική στιγμή.